Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε στο κουδουνάκι το σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο κάνουμε ένα 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε σήμερα, παιδιά, τι θέμα θα βγάλουμε. Καλό μήνα αρχικά, εύχομαι ο Νοέμβριος να είναι υπέροχος, να έχετε καλά νέα, να γίνουν οι αλλαγές που θέλετε στη ζωή σας. Ούτως ή άλλως είναι και μήνας του Σκορπιού. Πολλές αλλαγές, αναγεννήσεις, κάποιοι αλλάζετε τη ζωή σας τελείως και αυτό είναι καλό. Προχωράμε παρακάτω, μέχρι εκεί που θα φτάσουμε να γίνουμε ευτυχισμένοι, γιατί αυτός πρέπει να είναι ο αυτοσκοπός μας, η ευτυχία. Πάνω απ' όλα βέβαια υγεία να έχουμε. Πάμε να δούμε εμείς εδώ τι γίνεται. 6 ξύφη. Βρίσκεσαι σε μια κατάσταση λοιπόν που τελειώνει κάτι πάρα πολύ δύσκολο για σένα. Τα πράγματα θα καλυτερεύσουν, θα ανακουφιστείς, μια ανακούφιση και ηρεμείς μέσα σου, βρίσκεις ειρήνη και γαλήνη. Τελειώνει η κατάθλιψη, τελειώνει κάτι το οποίο σε κρατούσε πίσω. Ήταν συναισθηματικός ο λόγος, μεγάλη ταραχή στη ζωή σου, από ό,τι βλέπουμε εδώ, πολύ δράμα, πολύ δράμα, πολύ μεγάλη στεναχώρια. Τέλος πάντων, μετακομίζεις, αλλαγές, βλέπεις, κρατάς μία βαλίτσα, γίνεται μία μετακίνηση μεταφορικά ζωής, θα έλεγα εγώ, ότι παίρνεις τα πάνω σου, να πω ακόμα καλύτερα. Εννοώ, ρε παιδί μου, ότι σκέφτεσαι και θα κάνεις αυτές τις αλλαγές που λίγο πριν σου έλεγα με την ενέργεια του Σκορπιού. 7 πεντάκτηνα, 7 κύπελα και 9 ράβδι. Βγαίνεις από μια κατάσταση με πολλούς τραυματισμούς ψυχικούς. Τώρα όμως είσαι σε μια θέση που λες ότι εγώ θα με προστατεύσω ό,τι και να γίνει. Με τα 7 πεντάκτηνα έχεις κάνει πολλές προσπάθειες γι' αυτό και ζητάς επιβράβευση αρχικά από τον εαυτό σου. Βασικά εσύ επιβραβεύεις τον εαυτό σου με όλα αυτά που έχεις περάσει, που φτάνεις σε ένα σημείο τώρα που είσαι σε μια θέση να σε προστατεύσεις. Κάτι που στο παρελθόν, από ό,τι βλέπουμε, δεν το έκανες ή από ό,τι καταλαβαίνουμε τέλος πάντων. Με τα 7 κύπελα είναι η στιγμή να κάνεις τις επιλογές σου, επιλογές που ανέβαλες πάντα γιατί υπερανάλυες, ανάλυες, ξαναανάλυες. Τώρα λοιπόν τα βλέπεις πιο καθαρά τα πράγματα, βλέπεις πιο ξεκάθαρα τι θέλεις και πιο πολύ απ' όλα θέλεις να προχωρήσεις παρακάτω, το πιο σημαντικό. Άρα έρχονται κάποιες επιλογές τώρα, τις οποίες, όπως είπαμε λίγο πριν, ξέρεις τώρα πώς θα προστατευτείς από τις επιλογές, ποιες θα είναι με καλή χρειά, ποιες θα είναι με αρνητική χρειά. Επίσης τελειώνει και κάποιος εθισμός, δεν ξέρω σε τι μπορεί να είχες αποκτήσει εθισμό, ίσως στην κατάθλιψη, στη στεναχώρια, και αυτό, ξέρεις, όταν τα μαζεύουμε μέσα μας συνέχεια και αυτό κάπως εθιστικό μας γίνεται. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι ωραία με ξεκινάς. Πάρα πολύ ωραία. Αλλαγές, προσπάθειες, σημαντικές κάρτες μου έχεις βγάλει. Ναι, βεβαίως, η λογική τώρα πηγαίνει στο full, δουλεύει τελείως διαφορετικά το μυαλό σου, ανοίγει το μυαλό σου, άλλες ιδέες, άλλες σκέψεις. Βέβαια, εδώ τώρα κάποια πράγματα χρειάζονται βελτίωση στη ζωή σου. Το θέμα είναι ότι ξεπερνάς τα εμπόδια. Έχεις αποκτήσει τρομερή πίστη στον εαυτό σου ή και τρομερή πίστη βαθύτατη, μεταφυσική, εννοώ με την έννοια ότι μπορεί να έχουν γίνει κάποια γεγονότα στη ζωή σου που σε έκαναν να γίνεις βαθιά πιστή σε κάτι που εσένα σου δίνει δύναμη και πια ξεκαθαρίζεις και επικοινωνείς γύρω σου στους ανθρώπους. Στους γύρους σου ξεκαθαρίζεις τα πράγματα με συνοπτικές διαδικασίες, γιατί είπαμε ότι είσαι ένα άτομο που έχεις μια αντικειμενικότητα, αλλά τώρα πια θα τη λες, θα μιλάς. Θα αρχίσεις να μιλάς κάτι που
Αυτό μπορεί να μην δεν το έκανες για 15-17 χρόνια. Στο έλεγα και χθες νομίζω στο live αυτό. Αλλά βγαίνει πολύ έντονα και σου έχω πει άπειρες φορές ότι ό,τι βγαίνει έντονα είναι αυτή τη στιγμή που συμβαίνει. 10 κύπελα, μια ολοκλήρωση, μια χαρά, μια ευτυχία. Επίσης θα πάρεις πολλές χαρές από κάποιο παιδί σου ή παιδιά σου, μεγάλες επιτυχίες στο σπιτικό σου και έρχονται κοντά σου άνθρωποι που μπορείς να εμπιστευτείς. Γιατί ήξερες ή τέλος πάντων πίστευες ή πιστεύεις ότι στο τέλος ότι όλα θα πάνε καλά. Έχεις αποκτήσει αυτή τη φιλοσοφία ότι στο τέλος όλα θα πάνε καλά. Ολοκλήρωση λοιπόν, ναι. Έχεις εκπαιδεύσει τον εαυτό σου πάρα πολύ. 9 πεντάκτηνα. Απολαμβάνεις τώρα λοιπόν τον εαυτό σου, αρχίζεις σιγά σιγά και λες πω έχω κάνει πάρα πολύ σκληρή δουλειά με μένα, ρε, εσύ τι έχω πετύχει, από πού βγαίνω, δηλαδή αρχίζεις και κάνεις αυτή την αναδρομή στο παρελθόν, γιατί είμαστε σε μια τέτοια ενέργεια, όχι μόνο εμείς και τα άτομα που μας ενδιαφέρουν επίσης, και βλέπεις και λες ότι έχω κάνει πάρα πολλά πράγματα τελικά και αυτή η μοναξιά τελικά καλό μου έκανε, γιατί με εκτίμησα, με δούλεψα από μέσα μου, με εκπαίδευσα στο να γίνω πιο σοφός, πιο σοφή. Αναζωπήρωση παλιά σχέσης, άρα έχουμε επανασύνδεση. Βέβαια και τα 6 ξύφη είναι επανασύνδεση που μας έβγαλε η πρώτη κάρτα, αλλά εγώ ήθελα να δω πώς θα εξελιχθεί. 2 κύπελα, αναζωπήρωση μια σχέση, συγχώρεση εδώ και ό,τι υπήρχε σαν πρόκληση σε σένα και στο άτομο που σε ενδιαφέρει τελειώνει. Εδώ βγαίνει η φράση μην εγκαταλείπεις τα όνειρά σου, μην εγκαταλείπεις αυτό το άτομο που αγαπάς, μην εγκαταλείψεις την πίστη σου σε αυτό που αγαπάς, γιατί έρχεται και κάνετε μεταξύ σας κουβέντες, μηνύματα, επικοινωνίες με τον άσο των ξυφών που θα έχουν να κάνουν με δώρα τώρα πια. Για να δούμε. Ναι, περίμενες καιρό, 4 κύπελα. Επίσης δίνες πολλές ευκαιρίες στο παρελθόν. Από τα 4 κύπελα όμως είμαστε στα 2 τώρα, που σημαίνει 4 και 2 μαζί είναι βέβαια, εντάξει, αλλά κάτι που στο παρελθόν έδινες ευκαιρίες και δεν πετύχαινε, τώρα πια θα δώσεις μία ευκαιρία, αλλά αυτή η ευκαιρία λίγο σε στεναχωρεί, γιατί είσαι σε μια φάση που λες γιατί έπρεπε να γίνουν όλα αυτά, κάπως, αλλά και όμως το ξέρεις τώρα ότι όλα για κάποιο λόγο γίνονται. Άρα πρέπει να πήρες ένα μάθημα εδώ, πρέπει να βγει και μια ουσία από όλα αυτά που έχεις ζήσει και ίσως είσαι σε μια φάση που να καταλαβαίνεις τώρα για ποιο λόγο γίνονται. 4 κύπελα, επανασύνδεση, βασιλιάς ξυφών, ενέργεια του αέρα πολύ έντονη. Σου λέω συνέχεια ότι θα φύγει ο Πλούτονας από τον εγώ καιρό, θα πάει στον υδροχό, άσος ξυφών, βασιλιάς ξυφών. Αλλάζουν τα πράγματα πάρα πολύ γρήγορα τώρα, το περιμένουμε μεγάλες αλλαγές και γρήγορες αλλαγές, εμείς όμως μιλάμε εδώ για την αγάπη. Ένας βασιλιάς λοιπόν που στο παρελθόν μας είπε με πάρα πολύ σκληρό τρόπο ότι εγώ δεν είμαι διαθέσιμος για σένα αυτή τη στιγμή. Δείχνει να έχει οριμάσει, βλέπεις. Το βλέπεις με γκρίζα μαλλιά, με μία κουκουβάγια εδώ που μιλάει για αυτή τη σοφία που δέχτηκε, το ίδιο και εσύ όμως. Άρα κάπως με κάποιον επικοινώνησε, μια συμβουλή πήρε. Γενικά δείχνει ότι και αυτό το άτομο τη βλέπει με πιο αντικειμενική στάση τα πράγματα, κάτι που στο παρελθόν μάλλον δεν το είχε. Επικοινωνεί λοιπόν ξεκάθαρα και πώς το λένε, και θα μιλήσετε για την σχέση σας εδώ, για να δούμε. Ναι, 2 δεκάρια, wow, και τα καλά τα δεκάρια, 2 πεντάκτηνα. Ναι, θέλει να νιώσετε, μάλλον θέλει να σας κάνει να νιώσετε ασφαλείς σε ό,τι αφορά αυτόν τον άνθρωπο, γιατί στο παρελθόν ήταν ένας πιο ροκ τύπος, πιο μποέμ, πιο μόνος, πιο. Τώρα όμως βλέπεις αλλάζει την στάση και θέλει οικογένεια, θέλει ευτυχία, ίσως πήρε κάποια κληρονομιά αυτό το άτομο επίσης. Θέλει βασικά να μην μαλώνετε, μια ήρεμη κατάσταση
Επίσης μπορεί να νιώθει έντονα την ενέργεια ότι θέλει να γίνει πατέρας, να τιμήσει την οικογένειά του, την οικογένειά σας, αν ήσασταν παντρεμένοι στο παρελθόν. Γενικά δείχνει ότι νιώθει πολύ περήφανο αυτό το άτομο για σένα επίσης, άρα όλα αυτά που γίνανε, αυτό που έβγαλε για εσάς η ενέργεια είναι ότι εσείς εκπαιδευτήκατε για να γίνετε η καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας, άρα εδώ επίσης δείχνει ότι η συμπεριφορά σας σε όλη αυτή την ενέργεια που είχατε έδειξε πολύ καλά στοιχεία για εσάς, γι' αυτό νιώθει περήφανο αυτό το άτομο ακριβώς. Ο πύργος δηλαδή, όταν διαλύθηκαν όλα, που είναι κεντρική σας κάρτα, που είναι και τα μαθήματα για εμάς, τους ανθρώπους, εσείς δείξατε λοιπόν αμέσως, αρχίσατε να εκπαιδεύεστε για να διαχειριστείτε μια πάρα πολύ σκληρή κατάσταση, γιατί ο πύργος δυστυχώς είναι κάτι πάρα πολύ σκληρό. Βέβαια, άπειρες φορές πάλι σου έχω πει ότι όλα αυτά γίνονται για να γίνουν οι αλλαγές. Οι αλλαγές αυτές γίνονται με αποκαλύψεις, γίνονται με το ότι δεν παίρναμε την κατάσταση στα χέρια μας, αναβάλαμε συνέχεια. Αλλάζει ο τρόπος που σκέφτεστε για το παρελθόν, απελευθερώνεστε λοιπόν από τις περίεργες σκέψεις του παρελθόντος, δυναμώνετε πάρα πολύ και αναλαμβάνετε και εσείς και το άλλο άτομο την ευθύνη. Αναλαμβάνετε την ευθύνη για αυτά που έχουν γίνει και οι δυο σας, άρα μάλλον φταίτε και οι δύο, έτσι. Αναλαμβάνει αυτό το άτομο που σε ενδιαφέρει την ευθύνη για το ότι έφυγε με σκληρό τρόπο να πω, με περίεργο τρόπο να πω. Δείχνει τέλος πάντων ότι ήθελε περισσότερη ελευθερία, οι πράξεις, ο τρόπος που το διαχειρίστηκε δεν ήταν σωστός, αλλά είχε μόνο αυτό, ότι ήθελε ελευθερία. Μπορεί αυτή η ελευθερία που ήθελε να σας είχε δημιουργήσει και κάποια υλική απώλεια, να λαμβάνει το γεγονός ότι δεν ήταν ειλικρινής μαζί σας, ντρέπεται για πράγματα που έχει κάνει, σε πανσέλινο μπορεί να έχει φύγει, άκουγε τους γύρω, βλέπεις εδώ ότι κάποιο κοράκι ή κάποια κοράκια βάζαν λόγια. Γενικά δείχνει μια πολύ σκοτεινή πλευρά αυτού του ανθρώπου που ντρέπεται για αυτές τις στιγμές. Αυτό είναι το συγκλονιστικό. Για να δούμε. Ακριβώς με τον βασιλιά πεντάκτηνων, λοιπόν, βασιλιάς ξυφών, βασιλιάς πεντάκτηνων, από κάποιο λοιπόν που στο παρελθόν δεν ήταν διαθέσιμος για εμάς, τώρα όχι απλά είναι, παρά είναι κιόλας, γιατί έχει προσγειωθεί, έχει οριμάσει και έχει την ενέργεια να κάνει πιο όμορφη τη ζωή σου, να υποστηρίξει εσένα, το παιδί σου, παιδιά σας, οποιαδήποτε ενέργεια υπάρχει με ό,τι αφορά παιδιά, να γίνει καλός γονιός, καλός σύζυγος, καλός σύντροφος, γενικά ένα άτομο για το οποίο θέλει να δουλέψετε μαζί για το μέλλον. Μάλιστα, πολύ ωραία ενέργεια. Να κάνετε μια καινούργια αρχή. Μια καινούργια αρχή που το εγώ θα λείπει. Μια καλή ενέργεια γιατί λέει κάπως το πιστέψατε όλο αυτό. Ναι, το πιστέψατε. Μπράβο σας. Για να δώσετε αυτή την ευκαιρία ξανά στην αγάπη και στην ολοκλήρωση. Τι ωραία ρε παιδιά. Άσος ξυφών, άσος ράβδων, ευκαιρίες. Το σύμπαν είπαμε ποτέ δεν σταματά να μας δίνει ευκαιρίες. Είπαμε όμως ότι εσύ θα τη δώσεις αυτήν τη μία και τη μοναδική ευκαιρία σε αυτό το άτομο. Έχεις μια αισιοδοξία με αυτά που θα πείτε και θα ξεκαθαρίσετε και θα δείτε τις αλλαγές. Θα αρχίσετε κι εσείς να γίνεστε πιο αισιόδοξοι, να αφήνεστε στη ζωή, στη ροή. Τώρα δεν θα πιέζετε τον εαυτό σας, έχετε αναλάβει δράση τώρα, δηλαδή πήρατε την κατάσταση και παραπάνω στα χέρια σας και παθιάζεστε με την ιδέα αυτού του καινούριου ξεκινήματος και οι δύο. Με την πανσέλινο εδώ δείχνει ότι πολλές αποκαλύψεις θα γίνουν ή γίναν στη ζωή σας, οι οποίες ήταν όταν γίνανε μπορεί να μην σας άρεσαν τόσο πολύ, αλλά
Αυτές οι αποκαλύψεις γίνανε, είπαμε, για να ξεκαθαρίσουν τα πάντα. Και θα γίνουν κι άλλες αποκαλύψεις, η αλήθεια είναι, αλλά μόνο για το καλό σας. Μία καινούρια αρχή λοιπόν, την οποία δεν τη βρίσκω καθόλου κακή ίσα ίσα, είναι κάτι που χρειάζεστε αυτή τη στιγμή. Τρίτος άσος πεντάκτηνο, τίποτα δεν σταματά την επιτυχία, την αυθονία, την τύχη, την ευκαιρία να ξανά είστε μαζί αλλά να έχετε σταθερότητα, σαν να κάνετε ένα άειλο συμβόλαιο μεταξύ σας για το μέλλον, δηλαδή εντάξει δεν θα υπογράψετε κάτι για το μέλλον, αλλά αυτά είναι, πως λέγαμε παλιά ότι ο λόγος σου είναι συμβόλαιο ρε παιδί μου, κάτι τέτοιο σκέψου, ότι αυτά που θα λέτε θα έχουν μια βαρύτητα και μεταξύ σας θα προχωρήσετε, επειδή έχουμε και τα 6 ξύφη που είναι η μετακίνηση, ταξίδι, αλλαγές, αγορά σπιτιού, μάλλον θα συνεχίσετε σε κάποια αγορά, αλλαγή, αυτοκίνητο ίσως αγοράσετε. Μάλιστα, και το διαβολάκι ήρθε στο τέλος να μας πει ότι όλο αυτό που έγινε σε εσάς έγινε γιατί το μυαλό αυτού του ανθρώπου δεν μπορούσε να το διαχειριστεί. Μπορεί να είχε κάποιες αιμονές, κάποιους εθισμούς. Πλούτονα στον εγώ και ο βασιλιάς πεντάκτηνων, είπαμε, φεύγει από εκεί και πάει στον υδροχό. Σου το λέω πάντα και γιατί βγαίνει, αλλά και γιατί είναι ένα συγκλονιστικό γεγονός που έρχεται στη ζωή μας. Δεν συμβαίνει κάθε μέρα αυτό το πράγμα και δεν συμβαίνει το εξής, ότι σε όλους. Τώρα ήρθε η στιγμή λοιπόν, αν κάπου το μυαλό είχε κολλήσει, να ξεκολλήσει, ήρθε η στιγμή να κάνεις μία επανάσταση εσωτερική, εξωτερική, και η επανάσταση είναι μέσα από εκπαίδευση που είναι πολύ συγκλονιστικό. Εκπαιδευόσουν πάρα πολλά χρόνια για αυτή την αλλαγή. Πονούσε όταν εκπαιδευόσουν, δεν ήταν εύκολο. Τώρα ήρθε η στιγμή να καταλάβεις για ποιο λόγο έγινε αυτή η εκπαίδευση του εαυτού σου, τι λάθη είχες κάνει, τι καρμικά συμβάντα έπρεπε να πληρωθούν. Πολλά. Άρα λοιπόν με τον πύργο είμαστε στη φάση, είπαμε, της μεταμόρφωσης, των αλλαγών, άλλων ισορροπιών τώρα πια και πιο γερών βάσεων πλέον, σταθερότητα, συγκλονιστικό. Ο άσος των πεντάκτηνων, πάθος, κάτι στο παρελθόν που μπορεί να έλειπε από τη σχέση σας και να φτάσατε σε ακραίες συμπεριφορές. Λοιπόν, τώρα, κάτσε λίγο να ρωτήσω εδώ. Μάλλον δεν θα πάρω αυτήν. Περίμενε. Boy, τη βρήκα. Την τράπουλα που ήθελα. Θα πάρω αυτήν, με ενδιαφέρει πολύ σήμερα αυτή η τράπουλα, γιατί έχει να κάνει με πολύ έντονες αλλαγές στον τρόπο που σκέφτεστε και εσείς και το άλλο άτομο, και έχει να κάνει και με μια δυναμική το άνοιγμα επίσης. Πολύ ωραία ενέργεια μου βγάζατε, ενώ είχατε δυστυχία, κούραση και όλα αυτά, όλα αλλάζουν. Πολύ ωραία. Πάμε να δούμε στον πύργο. Στον πύργο βγαίνετε εσείς. Κάπου είχατε αφήσει τη σεξουαλική σας ζωή, κάπως πηγαίνατε για την καριέρα σας, βασιλιάς ξυφών, ίσως και εσείς, ίσως και το άλλο άτομο. Δίνατε ίσως περισσότερο πάνω στα παιδιά σας και ξέρεις, πολλές φορές μπαίνουμε σε ένα τέτοιο τρυπάκι που λέμε, ρε παιδί μου, έχουμε τα παιδιά, να δούμε τι θα γίνει, πώς θα γίνει, ένα άγχος συνεχόμενο, και αφήνουμε τις διαπροσωπικές μας σχέσεις. Γι' αυτό λέει ότι φταίτε κι εσείς λίγο εδώ. Βλέπω τα παιδιά, μπράβο, πολύ ωραία τα μεγαλώνετε εδώ, βλέπω ότι είναι ευτυχισμένα, χαρούμενα και θα δείτε και επιτυχίες από τα παιδιά, αλλά το είχατε χάσει με αυτόν τον τρόπο στα ερωτικά, στην κυριολεξία στα ερωτικά, και εκεί πήρατε τώρα το μάθημα, γιατί αφήσατε κενά και ο ένας και ο άλλος. Για να δούμε εδώ στην εκπαίδευση που πήρατε. Πόσο χαρούμενοι θα γίνετε, τι ωραία ενέργεια, θα χαμογελάσετε ξανά, το γέλιο είχε σταματήσει από τη ζωή σας, τώρα ξαναερωτευτήκατε αυτό το άτομο, αλλά και αυτό το άτομο εσάς.
Είστε σε απόσταση, δεν είστε μαζί, αυτό το γνωρίζουμε. Αλλά το θέμα είναι ότι έχετε αυτή τη σύνδεση εδώ. Πάντα μου αρέσει να σου δείχνω αυτή την ενέργεια για να σου δώσω να καταλάβεις με εικόνα αυτό που προσπαθώ να πω με λόγια συνέχεια, ότι έχετε μία σύνδεση μεταξύ σας όπου και να είναι το άτομο αυτό. Άρα, όταν μιλάει για εκπαίδευση, μπορεί κάποιοι να κάνετε οραματισμό ή οποιαδήποτε τεχνική σύνδεσης με αυτό το άτομο και δείχνει πραγματικά ότι αυτό εδώ δουλεύει. Μάλιστα, πάμε να δούμε λίγο στην Πανσέλινο. Τι είναι όλα αυτά που αποκαλύφθηκαν ή θα αποκαλυφθούν, που εσάς θα σας βοηθήσουν να ξεκαθαρίσετε τη ζωή σας και να δείτε τα πράγματα από άλλη οπτική πλευρά. Μάλλον έπρεπε να δείτε, να βλέπατε τα σημάδια, χάθηκαν τα σημάδια εδώ, δεν τα βλέπατε. Βγαίναν κάποια θέματα στην επιφάνεια ή κάποιοι άνθρωποι που δεν σας στέλνανε μαζί, τώρα ξέρεις αυτές τις ιστορίες πώς γίνεται, ή κάνατε ότι δεν βλέπατε τα πράγματα. Μάλλον θα πω εγώ εδώ ότι είχατε μία στασιμότητα και όχι, δεν θα πω ότι δεν σας ενδιέφερε να δείτε, απλά δεν τα βλέπατε. Γινόταν πράγματα γύρω σας που δεν τα δίνατε σημασία. Πιο πολύ αυτό μου ταιριάζει να σου πω, για να είμαι ειλικρινής. Δηλαδή βλέπατε γύρω σας ανθρώπους ή μπαίναν στη ζωή σας άνθρωποι οι οποίοι δεν ξέρω αν είχατε καταλάβει και το λόγο που ήταν γύρω σας αυτοί οι άνθρωποι. Κλέφτες, κλέβαν ενέργεια από εσάς, ο άνθρωπος σας ένιωθε να ασφικτιά για την καριέρα του, για κάποιον εθισμό ίσως που δεν σας είχε αποκαλύψει, κάνατε τα στραβά μάτια επίσης σε κάποιον εθισμό, μπορεί να είναι ο τζόγος, μπορεί να είναι πάρα πολλά πράγματα ο εθισμός, έτσι. Σαν να δείχνει ότι είχατε μια φάση στη ζωή σας που είχατε βαρεθεί, ξαναλέω, να δίνετε ευκαιρίες και να λέγατε έλα μωρέ, δεν πρόκειται να αλλάξει τίποτα. Εδώ είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε οι άνθρωποι, κατ' εμέ, έτσι, δική μου οπτική είναι αυτή, ότι και άλλαζε ο άνθρωπος, απλά όταν έχουμε πολλά προβλήματα, και εδώ δείχνει ότι είχατε εστιάσει, ξαναλέω, στα μέλη της οικογένειας, στην οικογένεια γύρω-γύρω, κατ' επέκταση γονείς, αδέρφια. Και εκεί μπορεί να είχατε δεχτεί πίεση, να υπήρχαν συγκρούσεις, τα 6 ξύφη δείχνουν ότι είμαι σε ένα δρόμο που κάποιος δεν με καταλαβαίνει. Μπορεί να νιώθατε ότι δεν σας καταλαβαίνει κανείς και να λέτε έλα μωρέ τώρα πού να τα λέω, άστα τα κρατάω μέσα μου ή άστα τώρα να μην τα πιάσω, άσε να πάει παρακάτω η κατάσταση, να περάσει η μέρα δηλαδή. Πάμε να δούμε στον κλέφτη επάνω που λέει ότι αυτό το άτομο ντρέπεται πάρα πολύ για αυτά που έχει κάνει. Κάθεται λοιπόν πάρα πολλές φορές μόνο του, δες εδώ, η αδερφή ψυχή σας είναι αυτός ο άνθρωπος. Κάθεται λοιπόν μόνο του αυτό το άτομο, ειδικά σε βραδινή ώρα, στο κρεβάτι του, στο κρεβάτι της, σε ένα χώρο τέλος πάντων απομονωμένο, και σκέφτεται αυτό που λέγαμε πριν, το πόσο τραγικά λάθη έχει κάνει, τα βάζει με τον εαυτό του, βλέπεις κρατάει κάποιες σημειώσεις ή βλέπει τα λάθη και μπορεί να βλέπει και κάποια μηνύματα που είχατε σαν επικοινωνία, ίσως τα τελευταία, και να μετανιώνει για αυτά που έχει κάνει. Καταλαβες, γιατί είπαμε ότι ντρέπεται αυτό το άτομο και επειδή βλέπω εδώ ότι κρατάει ένα σημείωμα αυτή η κοπέλα, μάλλον αυτό το άτομο διαβάζει πράγματα τα οποία είχατε πει, είχαν υποθεί και κάπως νιώθει περίεργα σε στιγμές μοναξιάς. Πάμε να δούμε λίγο στο βασιλιά ξυφών, είπαμε ότι έχει οριμάσει αυτό το άτομο, για να δούμε. Ναι. Κοίταξε τώρα και λίγο με την περηφάνεια του τα έχει βάλει, έχει δει ότι έπρεπε να διώξει ένα κομμάτι από μέσα του, μάλλον σε τέτοιες περιπτώσεις προβλήματα από παιδική ηλικία, ναι δυστυχώς,
ήθελε να κάνει τον εαυτό του περήφανο, γι' αυτό είχε εστιάσει στα επαγγελματικά και στην καριέρα πάρα πολύ, ήθελε να αποδείξει πράγματα, ένιωθε ανασφάλεια, δεν θέλω να πω ακριβώς, είχε έναν εγωισμό θα πω, έναν ανταγωνισμό με τον ίδιο του τον εαυτό, δεν καταλαβαίνω εδώ. Ή αν είχε αδέρφια με άλλα μέλη της οικογένειας, και αυτό βγαίνει συνέχεια τώρα τελευταία. Κάπως είχε καταρακωθεί η περηφάνεια αυτού του ανθρώπου. Τώρα εσύ που ακούς και ξέρεις την ιστορία, θα καταλάβεις τι λέω, γιατί εγώ τώρα, ξέρεις, πρέπει να είχα αυτό το άτομο μπροστά μου και να πιάναμε λίγο τη ζωή του για να δω ακριβώς που καταρακώθηκε η περηφάνεια. Με τον βασιλιά Πεντάκτηνον όμως, με τούτα και μετά, αλλά αυτός είπαμε ότι θέλει να έρθει για να γίνει ένας καταπληκτικός σύντροφος, σύζυγος και γονιός για το παιδί, παιδιά σας. Βλέπεις εδώ, ακριβώς αυτό. Εδώ κάποιο παιδί ή παιδιά είχαν πληγωθεί πάρα πολύ στο παρελθόν από την δική σας ιστορία, κάναν όμως μια υπομονή, δεν το δείχνανε ίσως. Επίσης μπορεί εδώ να χρειάστηκε να δουν έναν ειδικό, γιατί λέει ήταν πολύ δυστυχισμένα αυτά τα παιδιά μέσα τους. Πάντως παρόλα αυτά κάτι τους έλεγε ότι εσείς οι δύο θα ξαναενωθείτε. Αν δεν είναι αυτό, είναι ότι αυτό το άτομο είχε από παιδική ηλικία τραυματισμούς ψυχικούς τέλος πάντων, και έκανε και αυτό το άτομο κατά κάποιον τρόπο υπομονή να πω, ή κατά κάποιον τρόπο τα έριχνε που λέμε πίσω και δεν τα αντιμετώπιζε, ώσπου για κάποιους βρέθηκε ένας άνθρωπος να τους δώσει είτε συμβουλή, είτε τέλος πάντων να τους ξεκλειδώσει από την κατάσταση αυτή της παιδικής ηλικίας, και αυτό χρειάστηκε βέβαια πολύ χρόνο, έτσι, για να μπορέσουν να θεραπεύσουν αυτά που είχαν μέσα τους. Για να δω λίγο εσένα στα 4 κύπελα, μας λες ότι είχα δώσει πάρα πολλές ευκαιρίες, βλέπεις όμως ότι και θα ξαναδώσεις, γιατί αυτόν τον άνθρωπο δεν μπορείς να τον αποχωριστείς, αλλά ούτε αυτός εσένα, γιατί είπαμε ότι είστε η αδρεφή ψυχή του. Κανονικά έπρεπε εδώ να βγει, αλλά το ίδιο είναι. Και αυτή η κάρτα το ίδιο λέει και αυτή η κάρτα το ίδιο, ότι είστε οι αδερφές ψυχές. Ένα ζευγάρι μέσα στη διαδρομή της ζωής που έπρεπε να πάρει μαθήματα, γιατί έχετε ένα οικογενειακό δέντρο, μια σύνδεση ζωής μεταξύ σας που έπρεπε να θεραπεύσετε, ίσως και από άλλες γενιές γεγονότα στη ζωή σας. Με το διαβολάκι θέλω να δω εδώ πάνω σε τι υπήρχε αυτός ο εθισμός, γιατί μιλάει το διαβολάκι για εθισμούς. Δεν έλεγε την αλήθεια, έκρυβε πράγματα αυτό το άτομο, δεν είχε βρει το σκοπό του, δεν ήξερε τι ήθελε. Βλέπεις, πάλι θα σου μιλήσω για την παιδική ηλικία, φοβότανε ότι οι άνθρωποι δεν είναι αληθινοί, φοβόταν, μπορεί εσύ τώρα να μου πεις, κάτσε εγώ ρε Μαρία, έδωσα αγάπη εδώ πέρα, γιατί να το φοβάται? Δεν έχει σημασία, όταν έχουμε, όχι δεν έχει σημασία, έχει που έδωσες αγάπη, αλλά οι άνθρωποι όταν έχουν τέτοιου είδους πληγές, όπως μας δείχνει σε αυτό το άτομο, ο φόβος καμιά φορά βγάζει πολύ έντονο εκνευρισμό, φωνές, τσιρίδες. Εάν είχατε τέτοιου είδους εμπλοκές εδώ στη σχέση, να βλέπετε έναν άνθρωπο να φωνάζει ξαφνικά από το πουθενά, να λέτε «Μα τι το έπιασε τώρα αυτό το άτομο, γιατί εκδηλώνεται έτσι?» Είναι αυτό εδώ, αυτές οι δύο κάρτες που ήθελε κατά κάποιον τρόπο να πιστέψει πιο πολύ ότι εσείς το αγαπάτε αυτό το πρόσωπο. Και αν πάρω την εκδοχή αυτή που βγήκε, ότι δεν δίνατε και τόσο σημασία σε αυτόν ή σε αυτήν, γιατί είχατε εστιάσει στα άλλα θέματα της οικογένειας, της ζωής σας τέλος πάντων, έβγαζε κάποιες κραυγές αυτό το άτομο για να σας ταρακουνήσει. Δεν είναι τώρα αυτό λογική για εσάς, εσείς θα θέλατε να σας πει ξεκάθαρα, αλλά
Μήπως ήξερε? Δεν ήξερε ούτε αυτό το άτομο τι γινόταν μέσα του. Γι' αυτό μιλάμε για ωριμότητα και γι' αυτό μιλάμε για ανακαλύψει σημάδια, για να δει τι συνέβαινε στη δική του ζωή. Άρα όταν φώναζε ή γκρίνιαζε ή οτιδήποτε, ήτανε κραυγές για να του δώσετε προσοχή, όπως ένα παιδί γκρινιάζει και λέει άμα δεν του δώσεις αυτό που θέλει θα γκρινιάζει και όχι, θα με δεις, θα με προσέξεις και όλα αυτά. Το ίδιο πράγμα έκανε και αυτό το άτομο. Βέβαια καλό είναι εδώ τώρα να μην είχαμε ακραίες συμπεριφορές, γιατί όταν βλέπω και το διαβολάκι μπορεί κάποιος να έπινε επίσης πάρα πολύ και να έβγαζε μια τέτοια συμπεριφορά στο ποτό. Αυτό είναι δύσκολο και ξέρω ότι ναι, δεν είναι εύκολο καθόλου να το διαχειριστείς, αλλά έπρεπε ένας από τους δυο σας να μιλήσει με ψυχολόγο, ιδιαίτερα αυτό το άτομο, αλλά ίσως και εσείς, για να καταλάβετε τι συμβαίνει σε αυτόν τον άνθρωπο. Πάμε να δούμε λοιπόν για αυτές τις υπέροχες κάρτες που έχουν απομείνει, έχουν μείνει καταπληκτικές κάρτες. Έχετε το σπαθί του Αρχαγγέλου μαζί σας αρχικά για να μιλήσετε τις αλήθειες σας, να είστε ξεκάθαροι και ο ένας και ο άλλος, γιατί τώρα και εσείς δίνετε μια άλλη χρειά στον εαυτό σας, αρχίσατε, είπαμε τον εκπαιδεύσατε, αρχίσατε να τον αγαπάτε πιο πολύ, αυτό ήταν και το δικό σας κλειδί ή και του άλλου ατόμου. Κάπου να μην υπήρχε αγάπη προς τον εαυτό σας. 2 κύπελα, επανασύνδεση εδώ, ανάμεσα σε αυτές τις 2 κάρτες που μας δείχνουν ξεκάθαρα τη σύνδεση μεταξύ σας. Και αυτό το μάνα ανατρίχιασα πραγματικά τώρα. Και το πιστεύατε πάρα πολύ και ζητήσατε βοήθεια από ψηλά. Και το σύμπαν σας τη δίνει αυτή τη βοήθεια. Δες εδώ, βγάλ' το φωτογραφία και κορνίζωσέ το. Δεν ξέρω τι θα το κάνεις. Δεν ξέρω ποιος θα ζήσει αυτή τη συγκλονιστική αγάπη και σχέση. Εδώ είναι ξεκάθαρα αδερφή ψυχή σου αυτός ο άνθρωπος. Είστε ο ένας για τον άλλον. Το σύμπαν σας πέρασε από 1000... όχι 40 κύματα, από 1000 κύματα όπως βλέπεις εδώ. Είδε ότι η σχέση αυτή αξίζει να θεραπευτεί και βοηθάει στο να θεραπευτεί, γιατί ξαναλέω, κάπου το είπα στην αρχή του ανοίγματος, ότι έχεις γίνει και πιο πιστό άτομο. Απέκτησες μια πιο βαθιά πίστη για αυτά που θέλεις, ονειρεύεσαι και οραματίζεσαι. Συγκλονιστικό. Λοιπόν, 10 κύπελα ολοκλήρωση. Εδώ μεγάλη χαρά, γιορτή στο σπιτικό σου και βρίσκει αυτό το άτομο το θάρρος για να έρθει. Έρχεται προς το δρόμο σας, χρειάστηκε θάρρος λοιπόν για να πάρει αυτή την απόφαση της επιστροφής, γιατί προφανώς συνέβαιναν πράγματα τα οποία μπορεί να μην ήξερε πώς θα ανταπεξέλθετε εσείς σε αυτήν την επιστροφή. Λοιπόν, πάμε στα 15 άκτινα για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Είπαμε ότι καταρχήν βλέπετε ότι φαίνεται, νομίζω ότι χαμογελάτε και οι δυο σας για πρώτη φορά μετά από πάρα πολύ καιρό και κάπως τα κορίτσια ειδικά κρατάνε εδώ τον κύκλο το πεντάκτηνο που έχει να κάνει με τη σταθερότητα, δέχονται μία προσφορά αυτά τα κορίτσια και αυτό το άτομο βρίσκει το θάρρος και τη δημιουργικότητα για να τα κάνει όλα αυτά, πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Αν θυμάσαι στα live, σε πολλά live τελευταία είπαμε ότι ψάχνει τρόπους για να σε πλησιάσει. Εδώ λοιπόν είναι σαν να μας δίνει την απάντηση και να μας λέει ότι βρίσκει πολύ δημιουργικό τρόπο για να έρθει να το κάνει αυτό. Για 2 κάρτες έχουμε με την καινούρια αρχή και τις ευκαιρίες και ο άσος πεντάκτηνο, Εδώ θα πείτε ότι για τις παγιδεύσεις που είχατε στο μυαλό, αυτό το άτομο θα σου πει ότι είχε παγιδεύσει το μυαλό του και την περηφάνεια του, λόγω ότι κάποιοι άνθρωποι το είχαν παγιδεύσει πιο πριν. Με τον άσο το ράβδον εσείς τη δίνετε αυτή την ευκαιρία, για να δούμε εδώ, τη δίνετε την ευκαιρία λοιπόν με τον άσο το ράβδον. Είπαμε γιατί βλέπετε την ομορφιά της ψυχής αυτού του ανθρώπου. Τελικά ανακαλύπτεται ότι αυτό το άτομο είχε εχθρούς τον ίδιο του τον εαυτό από την παιδική ηλικία. Βλέπετε ότι εσείς είστε ίσως και το μοναδικό άτομο που είδατε αυτή την ομορφιά αυτής της ψυχής.
την συνεχίζετε να τη βλέπετε ακόμη και λέτε ότι έστω και ένας εχθρός να υπάρχει, θα τον καταστρέψω. Και με τον άσο των πεντάκτηνων έχουμε μία αναπάντεχη τύχη πάνω σε αυτό το ζευγάρι, γιατί έχετε θεραπεύσει τα πάντα και γιατί κλείσανε οι κύκλοι, έκλεισε ο κύκλος ή οι κύκλοι της κακής ενέργειας του διαβολακίου. Έκλεισε λοιπόν αυτός ο κύκλος, θεραπεία, δημιουργικότητα, πάθος, το σύμπαν σας θέλει μαζί, είστε οι αδερφές ψυχές εδώ, έπρεπε να θεραπευτούν πάρα πολλά πράγματα και η δική σας περηφάνεια και αυτού του ανθρώπου η περηφάνεια, να αγαπήσετε τον εαυτό σας. Θεραπεία λοιπόν. Δέστε, λέει, τα σημάδια αυτό το χρονικό διάστημα, πόσο καιρό έχει που σου το λέω. Παίρνει σημάδια από το σύμπαν. Δεν ξέρω ο κάθε ένας από εμάς πώς θα παίρνει αυτά τα σημάδια. Ίσως μέσα από όνειρα, ίσως από ένα τραγούδι. Εσύ ξέρεις. Παρατήρησε λοιπόν τα σημάδια και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστώ για τις εγγραφές σου και όποιος κάνει εγγραφή, αν θέλει, ας πατήσει και το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιείσαι όταν ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα, που ανεβαίνει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 πρώτα ο Θεός. Επίσης, αν θέλεις, ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania _ Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα 2ωρο live παρέα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις, να τα δεις και τα δύο, και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Και οι λόγοι για μένα είναι για να κάνουμε την παρεούλα μας, να δούμε τι γίνεται έτσι, να έχουμε μία ενέργεια, να καταλάβουμε τι συμβαίνει στη ζωή μας μέσα από όλα αυτά τα ανοίγματα, να δώσουμε ίσως μια εξήγηση που δεν μπορούμε να δώσουμε σε άλλη περίπτωση. Γενικά γίνεται για να αποκτήσεις θάρρος, να αγαπήσεις τον εαυτό σου, να διαβάζεις τα σημάδια της ζωής λίγο διαφορετικά, να έχεις ελπίδα για το μέλλον σου, και να προσπαθείς, μη σταματάς ποτέ να προσπαθείς να γίνεις καλύτερη εκδοχή του εαυτού σου, αλλά μη σταματάς ποτέ να γίνεις ο άνθρωπος που θα γίνει ευτυχισμένος στη ζωή του. Αυτό είναι το κλειδί, μια ζωή, μία φορά ερχόμαστε σε αυτή τη ζωή, βρες το κλειδί της ευτυχίας, είναι στο χέρι σου να το κάνεις αυτό και εγώ σε ευχαριστώ θερμά, να είσαι καλά, να προσέχεις πάντα τον εαυτό σου.